Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μαχητικά και απόψε κοντά μας και για μέχρι τις 5 του μηνός, μέχρι τις 5 Νοεμβρίου, εδώ θα είμαστε σε αυτό το βήμα στα μαχητικά από τη συχνότητα του Max TV για να σας ενημερώνουμε για τα πολιτικά δρόμενα όσον αφορά τις εκλογές της 7ης Νοεμβρίου. Θέλουμε να είστε πανέτοιμοι. Θέλουμε να πάτε στις κάλπες έχοντας στο μυαλό σας όλες τις απόψεις σε ό,τι αφορά την εκλογή των ανθρώπων που εσείς θέλετε να σας διοικήσουν τα επόμενα 3,5 χρόνια. Εδώ λοιπόν κοντά μας απόψε βρίσκεται ο Γιάννης Ογκιόλας, ο οποίος είναι υποψήφιος δήμαρχος Ναυπλίου, με την άλλη πρόταση, τον οποίο καλησπερίζουμε και καλωσορίζουμε εδώ στο στούντιο του Max. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Αποθέλη. Καλώς ήρθατε. Βασικά είναι ένα βήμα όπου θα σας δοθεί η ευκαιρία, κύριε Ογκιόλα, βέβαια σας δίνετε ευκαιρία και στις προεκλογικές σας εξορμήσεις, να μιλήσετε με τον κόσμο και να τους δώσετε το στίγμα, αν θέλετε, του δικού σας προγράμματος, του δικού σας οράματος όσον αφορά το Δήμο Ναυπλίου. Βεβαίως και με τη βοήθεια τη δική σας, γιατί πράγματι χωρίς ζωντανό ρεπορτάζ, χωρίς δημοσιογράφους, χωρίς ερωτήσεις, δεν μπορεί κανείς να αποκρισταλώσει και να αποκομίσει την καλύτερη γνώμη. Έτσι είναι τα πράγματα. Και γι' αυτό είναι πράγματι ικανοποιητική και πολύ θετική η συνεισφορά σας. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Αυτό αγωνιζόμαστε να κάνουμε. Προσπαθούμε και θέλουμε να έχουμε πραγματικά μια σφαιρική άποψη και μια σφαιρική ενημέρωση του κόσμου για τα δρόμενα. Για να μην κάνουμε λοιπόν μεγάλους προλόγους, γιατί έχουμε ουσιαστικά θέματα να συζητήσουμε, θα ήθελα να σας ρωτήσω, πρώτο και βασικό θέμα βέβαια, είναι η διοικητική μεταρρύθμιση, δεδομένου ότι έχετε λάβει μέρος και ως Δημοτικός Σύμβουλος και όχι με διευρυμένο Δήμο, αλλά με τον Δήμο του Ναυπλίου, όπως ήταν και παλαιότερα και με τον Καποδίστρια, έτσι δεν είναι? Γιατί έχετε πολλά χρόνια στην πολιτική. Για πείτε μου, από πότε έχετε ξεκινήσει? Εγώ εκλέχθηκα για πρώτη φορά το 1990 σαν Δημοτικός Σύμβουλος στο Δήμο Ναυπλίου. Ήμουν τότε στην αντιπολίτευση με δήμαρχο τον Γιώργο τον Τζούρνο. Εμείς είμαστε σε μια κίνηση συνεργασίας υπό τον δικηγόρο, τον αείμνηστο δικηγόρο Ηρακλή τον Γκάτζιο. Εκλέχθηκα, έκανα 4 χρόνια τη θητεία αυτή σαν αντιπολίτευση και μετέπειτα μεταπήδησα στην Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση, όταν τότε είχε πρώτο ιδρυθεί η πρώτη εκλεγμένη Ομαρχιακή Αιρετή. Και ήμουν και εκεί πάλι σύμβουλος στην αντιπολίτευση με το ψηφοδέλτιο του Γιάννη Κουτσογιάννη και με νομάρχη τότε τον Δημήτρη τον Σαραβάκο. Και να μην ξεχάσουμε για τη θητεία σας τώρα. Ναι, και η παρούσα βέβαια το 2006-2010, όπου πλέον συμμετέχω στην κίνηση του. Η παράταξη λεγόταν τότε Ναύπλιο η άλλη πρόταση, τώρα είναι η άλλη πρόταση, μια και έχουμε επεκταθεί. Και είμαστε αυτή τη φορά, την θητεία που πέρασε, δηλαδή 3 δημοτικοί σύμβουλοι, νομίζω με μια επαρκή και ουσιαστική και επικοδομητική αντιπολίτευση. Μάλιστα. Πολύ σωστά. Θα πούμε γι' αυτό λίγο αργότερα. Οπότε έχετε 16 χρόνια. Έτσι, 3 τετραετίες. 12 και αν με το καλό πάμε και για το τέταρτο. 12, συγγνώμη, 3 τετραετίες δεν μου είπατε? 3 τετραετίες. 3-4-12, σωστά. 3-4-12. Λοιπόν, αυτοδιοικητικός πάντα από ό,τι βλέπω και δεν έχετε ποτέ ζητήσει, αν θέλετε, την ψήφο του κόσμου για άλλο πόστο. Πάντα στην αυτοδιοίκηση. Όχι, βέβαια. Και εγώ δεν θα λέγα ότι είμαι πολιτικός. Είμαι αυτοδιοικητικός και ενεργός πολίτης περισσότερο. Με ενδιαφέρει να συμμετέχουμε γιατί τα πράγματα στους Δήμους είναι πιο κοντά, υπάρχει η εγκύτητα, υπάρχει καλύτερη γνώση. Και η επαφή με τον κόσμο, και αυτό είναι που κυρίως μας παρακινεί να κάνουμε. Θέλετε λοιπόν να φροντίσετε για τον τόπο σας, όχι με την ευρύτερη έννοια της χώρας, αλλά με την πιο κοντινή έννοια που είναι και η καθημερινότητά μας. Έτσι, την καθημερινότητά μας. Θέλετε λοιπόν να υπηρετήσετε τον τόπο τούτο, τον τόπο όπου γεννηθήκατε, έτσι δεν είναι? Ναι, είστε από εδώ, είστε Ναυπλιώτης, Βέρος Ναυπλιώτης θα λέγαμε. Ναι, εδώ γεννήθηκα πράγματι και εδώ έχω ζήσει, σπούδασα στην Αθήνα, στη νομική Αθηνών και μετά την επάνωδό μου και το τέλος της στρατιωτικής θητείας ήρθα εδώ και ασκώ τη δικηγορία. Και παραμένετε. Ιδιωτική δικηγορία. Άρα είστε εραστής του Ναυπλίου γενικά. Νομίζω οι περισσότεροι γεννημένοι. Είναι ένας όμορφος τόπος, ευλογημένος τόπος και έτσι αρκετοί επιλέγουν να μείνουν, έρχονται και ξένοι και μένουν εδώ. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Πολύ περισσότερο εσείς που έχετε γεννηθεί και έχετε μεγαλώσει σε αυτόν τον τόπο. Και έχετε και ένα πλεονέκτημα έτσι στην οικογένεια, πέρα από την πορεία του πατέρα σας, του αείμνηστου βέβαια, ο οποίος είναι γνωστό ότι είχε θητεύσει ως υποψήφιος δήμαρχος. Είχε κάνει καταρχήν, ήταν αναμειγμένος με την πολιτική και προδικτατορικά. Ναι. Ήταν τότε με την Ένωση Κέντρου. Μάλιστα τότε που υπήρχαν και τα χρήσματα, το 1965 είχε πάρει το χρήσμα από τον Γιώργο Παπαντρέου. Μάλιστα. Και θα κατήρχεται σαν υποψήφιος βουλευτής με την Ένωση Κέντρου. Πλην όμως μεσολάβησε το πραξικόπημα της 21ης Απριλίου και του 1967 και δεν φημώθηκαν τότε οι φωνές και ο κοινοβουλευτισμός κλπ. Τα γνωστά.
Μετήχε όμως το 1977 σαν υποψήφιος βουλευτής με το ΠΑΣΟΚ. Και την επόμενη χρονιά ήταν υποψήφιος δήμαρχος το 1978 στο Δήμο του Ναυπλίου. Μάλιστα. Παρέμεινε μετά δημοτικός σύμβουλος και οικογενειακός σας δηλαδή. Ναι, τελικά να το πούμε κουσούρι, να το πούμε. Όχι, είναι οικογενειακή θέληση. Ένα μεράκι. Ένα μεράκι. Γιατί ίσως κολλάει ο ένας με τον άλλον. Έτσι. Όταν παρακολουθείς μέσα σε ένα σπίτι συζητήσεις τέτοιες, καταλαβαίνεις ότι η πολιτική είναι στην ημερήσια διάταξη. Είναι τελικά μεράκι, μικρόβιο, αρρώστια. Η πολιτική είναι κάτι όμορφο. Είναι κάτι όμορφο αναμεμειγμένο με πολύ στοιχείο εξουσίας. Μήπως είναι έτσι τα πράγματα, εξουσίας με την ευρεία έννοια. Οι εξουσιαστικές δομές υπάρχουν παντού. Και στο σπίτι μας και στην οικογένειά μας και στο χώρο εργασίας. Λοιπόν. Ναι. Εγώ δεν νομίζω ότι είμαι από αυτούς που διαθέτουν ή που προσπαθούν να επιβάλλουν. Ούτε να προσπαθούν να επιβάλλουν, ούτε οτιδήποτε. Έτσι. Σε μια δημοκρατική λοιπόν οικογένεια, από ό,τι φαίνεται με δημοκρατικά στοιχεία έντονα, όπου όμως και η μητέρα σας, και έχετε αυτό το πλεονέκτημα, ήταν και εκείνη η δημοτική σύμβουλος. Ναι, ήταν και εκείνη. Άρα λοιπόν, καλά λέω εγώ σωστά, η οικογένεια όλη έτσι είχε ενασχόληση με τα κοινά. Γαλουχηθήκατε, δηλαδή μεγαλώσατε με αυτή την νοοτροπία, γιατί κακά τα ψέματα τα πρώτα βήματα τα παίρνουμε από την οικογένεια. Είναι αλήθεια. Μας καθορίζει αρκετά. Εσείς ακούγατε τον πατέρα σας μέσα στο σπίτι με τη μητέρα σας να έχουν συζητήσεις διαρκώς για την πολιτική κατάσταση, ξέρω εγώ. Βέβαια, και κόσμος που επισκέπτεται το σπίτι. Τα πράγματα γίνανε πολύ έντονα στον καιρό της δικτατορίας, τότε που κρεμόμαστε όλοι από το ραδιόφωνο, δεν υπήρχαν τηλεοράσεις. Παράνομο ή μη παράνομο, να ακούσουμε το Λονδίνο, το Παρίσι, την Deutsche Welle, τη Σόφια. Όλα αυτά τα ζήσατε έντονα. Αρκετά έντονα, παρόλο που ήμουν ένα μικρό παιδί. Ακριβώς, πολιτικοποιημένη οικογένεια, με στοιχεία μέσα από εκεί. Ναι. Σας βγήκε έτσι και ο χαρακτήρας αυτός, έτσι, ο λίγο ανεξάρτητος από όλα αυτά που έχετε βιώσει? Κοιτάξτε, η χρόνια ενασχόληση νομίζω ουσιαστικά πρέπει να αποφανατίζει τον άνθρωπο, το γνήσιο, τον πολιτικό δηλαδή που θέλει να λέγεται δημοκρατικός, να ακούει και να δέχεται, και κάτω από αυτό το πρίσμα νομίζω και εγώ έτσι έχω λειτουργήσει μέχρι τώρα. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό και φαίνεται αυτό το γεγονός ότι η οικογένειά σας έβγαλε άτομα, πολιτικούς αν θέλετε, γιατί η αδερφή σας η κυρία Γκιόλα είχε ασχοληθεί, είχε διεκδικήσει έτσι πολιτικά δρόμενα. Δύο φορές. Και τώρα αυτή τη στιγμή διοικεί και το ψυχιατρικό νοσοκομείο στην Τρίπολη και πραγματικά με πολλή δουλειά. Η Σοφία έχει μεράκι και όρεξη. Έτσι. Λοιπόν, και είναι από τους ανθρώπους οι οποίοι βοηθούν έτσι τον τόπο τούτο. Άρα λοιπόν να φύγουμε από το οικογενειακό λοιπόν, περιβάλλον, το οποίο σας έδωσε τα στοιχεία που σας έδωσε, και να πάμε τώρα στη δική σας πολιτική νουθεσία και στο δικό σας ξεκίνημα για τη διεκδίκηση των αν θέλετε, των δημοτικών εκλογών, με συνδυασμούς όμως. Δεν ήσασταν ποτέ επικεφαλής, έτσι? Όχι, βέβαια. Ήμουνα, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος. Και πετυχημένος όμως, δημοτικός και νομαρχιακός, δηλαδή είχατε πετύχει να είσαστε. Εγώ προσπάθησα, και τις 3 φορές που εκτέθηκα, πράγματι είχα εξελέγητε, αυτό θέλω να πω. Πώς βλέπατε τότε τα πράγματα, ήταν διαφορετικοί οι δήμοι, ήταν διαφορετικές οι νομαρχίες, έχουν αλλάξει τώρα τα πράγματα με τον Καλλικράτη? Να έρθουμε λοιπόν στον Καλλικράτη. Να πάμε στον Καλλικράτη, ναι. Πράγματι, ο Καλλικράτης προσπαθεί να κάνει κάποιες τομές. Στο ισοζύγιο μπορώ να πω ότι δεν μπορώ να το σταθμίσω ιδιαίτερα. Υπάρχουν και πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Θέλετε να αναφερθούμε σε αυτά? Ναι, να ξεκινήσουμε από τα μειονεκτήματα έτσι σύντομα και με επιγραμματικά. Είναι ένας θεσμός ο οποίος πλέον δεν δίνει στον κόσμο τη δυνατότητα της άμεσης δημοκρατικής συμμετοχικής διαδικασίας. Να ξεκινήσω πρώτο από ότι υπάρχουν ακόμα σύμβουλοι στις μικρές κοινότητες κάτω από 200 κατοίκους που είναι μονοπρόσωποι η τοπική εκπροσώπηση. Στη συνέχεια είδαμε και ένα θέμα το οποίο το παρακολουθήσαμε όλο το καλοκαίρι. Με γιγαντωμένους δήμους, με ένα σωρό υποψηφίους, με 100-150 υποψηφίους. Και 200 στο Άργο, σωστά. Όπου οι επικεφαλείς και όλοι οι συντονιστές των παρατάξεων, εκείνο που κάνανε ήταν να κοιτάνε απεγνωσμένα να ψάξουν να βρουν δημοτικούς συμβούλους και να ελείπει η διάθεση διείσδυσης, η ουσιαστικής παρέμβασης στα δημοτικά πράγματα του κάθε διευρυμένου Δήμου. Είναι έτσι, αναλώθηκαν να ήταν δηλαδή ήταν και μάλλον θα είναι ένας αρκετά γραφειοκρατικός χαρακτήρας γραφειοκρατικός μηχανισμός, συγκεντρωτικός, που δεν έχει τα στοιχεία της αμεσότητας. Του παρέχονται βέβαια κάποια τεχνικά εφόδια. Ας πούμε, υπάρχουν διευθύνσεις τεχνικών υπηρεσιών σε κάθε μεγάλο Δήμο που οπωσδήποτε θα εξυπηρετήσουν τα πράγματα. Τα έργα της υποδομής ασφαλώς φαντάζομαι θα εξυπηρετούνται καλύτερα, αλλά αυτό θα μπορούσε να γίνει και με κάποιες διαδημοτικές συνεργασίες. Και αν δηλαδή υπήρχαν μικρότεροι Δήμοι, που υπάρχουν και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, μην νομίζουμε ότι. Στη Γαλλία ακριβώς, που είναι χιλιάδες οι Δήμοι. Άτομα,
και θα μπορούσε να εξυπηρετηθούν τα βασικά έργα της υποδομής, δηλαδή της ίδρευσης, της αποχέτευσης, των απορριμμάτων, θα μπορούσαν να εξυπηρετηθούν από κάποιες συσσωματώσεις, από κάποια συγκεντρωτικά σχήματα που θα. Ή διαδημοτικές συνεργασίες. Διαδημοτικές συνεργασίες, να το πούμε έτσι, που το έχουμε ακούσει και στην Ελλάδα αυτό σαν τίτλο. Άρα θεωρείτε λοιπόν ότι οι διευρυνόμενοι δήμοι θα έχουν λιγότερη πρόσβαση, λιγότερη. Ο κόσμος δεν θα έχει και οι πολίτες δηλαδή δεν θα έχουν την άμεση πρόσβαση προς την διοίκηση. Και το παρακολουθήσαμε και αυτό το καλοκαίρι. Δεν υπάρχει διάθεση συμμετοχής, γιατί μπορώ να πω ότι ο κόσμος όχι απαρέσκεται, αλλά φοβάται ή αδιαφορεί μπροστά σε κάτι το οποίο δεν τον αγγίζει ιδιαίτερα. Απαξιώνει και την πολιτική ζωή, κατά να το αυτό έτσι κι αλλιώς είναι κακά τα ψέματα να το πούμε. Είναι ένα θέμα το οποίο το ρεπορτάζ το λέει καθημερινά. Δυστυχώς. Ο κόσμος λόγω από τη μεταπολίτευση και μετά έχει δει τόσα πολλά πράγματα και σήμερα η ζωή του, η καθημερινότητά του είναι τόσο δύσκολη με την οικονομική κρίση που πραγματικά απαξιώνει την πολιτική ζωή του τόπου. Και αυτό νομίζω το πληρώνουν όλοι λίγο πολύ. Είναι μια πικρή αλήθεια και διαπίστωση. Αλλά και για να συνεχίσω λιγάκι και κάποια άλλα μειονεκτήματα για τον Καλλικράτη. Δεν κατάφερε να αλλάξει και το σύστημα το εκλογικό. Είναι γνωστό ότι το σύστημα της σχετικής, της ενισχυμένης αναλογικής που επικρατούσε και με τον προηγούμενο νόμο, ακολουθήθηκε και εφαρμόστηκε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Δηλαδή, η παράταξη που θα κερδίσει το Δήμο θα έχει τα 3/5 των Δημοτικών Συμβούλων. Δηλαδή, σε ένα όργανο σαν το δικό μας που έχει 33 μέλη, οι 21 θα είναι από την παράταξη που θα εκλεγεί ο Δήμαρχος. Αυτό είναι αρνητικό, είναι αρνητικό γιατί καταρχήν μπορεί η παράταξη του Δημάρχου να μην έχει το 50% που σπάνια θα το έχει κάποια παράταξη με την πρώτη Κυριακή. Μπορεί να έχει ένα 30, 35 και 40% που σίγουρα δεν αντιστοιχεί στα 3/5, δηλαδή στο 60%. Πάλι δεν έχουμε να εφαρμόσουμε μέτρα πολιτικής όπως ένα μεγάλο κοινοβούλιο που εκεί παίζονται θέσεις, που εκεί τα κόμματα επιβάλλουν την ιεραρχία και τις απόψεις τους. Εδώ έχουμε να κάνουμε θέματα της καθημερινότητας. Γιατί λοιπόν οι 21 αυτοί, ας πούμε, να είναι μπετόν, να έχουν μια συγκεκριμένη θέση και να μην περνάει δημοκρατικά με ανοιχτό διάλογο, έτσι ώστε να μπορέσει ο καθής να αφομοιώσει. Αυτό είναι αρνητικό του συστήματος. Είναι και αυτό αρνητικό. Είναι ενισχυμένη η αναλογική, όπως είπατε κι εσείς, η οποία πολλές φορές έχουν πει και στο Κοινοβούλιο ότι θα αλλάξει, ωστόσο με το ίδιο καθεστώς παραμένει, γιατί ίσως εξυπηρετείται έτσι εξυπηρετούνται τα κόμματα τα οποία είναι στην εξουσία, κύριε Γκιόλα. Είναι γνωστά αυτά τα πράγματα, δεν τα λέμε τώρα εμείς εδώ. Δεν θέλουν να αλλάξουν οι συσχετισμοί, θέλουν να κρατούν την εξουσία και γι' αυτό. Και το μαγαζί τους, το κάθε. Το μαγαζί, όπως το λέτε, έτσι, μαγαζί με την ευρία έννοια του όρου. Θα θέλαμε λοιπόν αυτά τα στοιχεία θα επηρεάσουν, αν θέλετε, την ζωή του πολίτη μετά την 1η του 2011, θα επιδράσουν αρνητικά. Και να πούμε και κάτι θετικό που ενδεχομένως το έχετε κατά νου, είναι ότι μπορούν να εξασφαλίζουν άμεσες χρηματοδοτήσεις από την περιφέρεια μέσα από τους κοινοτικούς πόρους. Αυτό μπορεί να εξυπηρετήσει. Οι μεγάλοι δήμοι πράγματι είναι επιστοποιημένοι για να μπορούν να εξασφαλίζουν αυτούς τους πόρους, να διαχειρίζονται χρήμα και να αναθέτουν έργα. Αυτό είναι αλήθεια. Επίσης υπάρχουν και κάποιοι άλλοι θεσμοί που είναι ενδιαφέροντες, δηλαδή τα τοπικά συμβούλια είναι υποχρεωμένα να συγκαλούν γενικές συνελεύσεις μια φορά το χρόνο. Θεσμικά, μακάρι να το κάνουν και 2 και 3 φορές. Έτσι. Και κάτι ακόμα, υπάρχει και ο συνήγορος του Δημότη πια, που αυτός λαμβάνει μέτρα σε περίπτωση κακοδιαχείρισης ή σε περίπτωση που οι δήμοι δεν συμπεριφέρονται σωστά απέναντι στον πολίτη. Είναι και αυτοί κάποιοι θεσμοί. Ουσιαστικοί θεσμοί επίσης. Και επιτροπές άλλες μεγαλύτερες στις οποίες μετέχουν εκπρόσωποι μαζικών φορέων της πόλης. Πολύ σημαντικά και ουσιαστικά αυτά, γιατί στο έλλειμμα δημοκρατίας που έχουμε, αν η συμμετοχή των πολιτών είναι τόσο ουσιαστική, είναι καλό. Έτσι. Και οι άμεσες χρηματοδοτήσεις είναι εργαλείο δουλειάς, δεδομένου ότι αν μπορεί απευθείας ο δήμαρχος, αν είναι ικανός και μπορεί να απορροφήσει κονδύλια, μπορεί πραγματικά να τα υλοποιήσει και να κάνει έργα. Κάτι το οποίο ίσως από την κεντρική διοίκηση θα ήταν δυσκολότερο να περάσει από τη γραφειοκρατία και να φτάσει μέχρι το Δήμο. Τι λέτε γι' αυτό, δεν είναι ουσιαστική αυτή η μεταρρύθμιση? Είναι ουσιαστική και το είπαμε και πράγματι αξίζει τον κόπο, διότι πλέον είναι επιστοποιημένοι, όπως σας είπα, οι Δήμοι. Μπορούν να πάρουν και μεγάλα έργα, διαθέτουν πια και τις γνώσεις και την εμπειρία και τις τεχνικές υπηρεσίες και τα εφόδια, τα μέσα, τα υλικοτεχνικά. Και αυτό οπωσδήποτε θα είναι καλό, εφόσον βέβαια γίνουν οι σωστές επιλογές, η ιεράρχηση. Εκεί με τις πολεοδομίες θα τα βγάλουν πέρα, γιατί και οι πολεοδομίες πηγαίνουν στους Δήμους. Είναι ένα μεγάλο εγχείρημα. Εδώ θα ήθελα πραγματικά να δω κάτι ελπιδοφόρο, αν και κάτι με κεντρίζει και με τρώει και μου λέει ότι το θέμα διαφάνειας, το θέμα εκμετάλλευσης των θέσεων. Και δεν είναι τυχαίο ότι πάντα ο συνήγορος του πολίτη, όταν έβγαζε την κακοδιαχείριση και όταν έβγαζε περιπτώσεις που είχαν διαλάθη της διαφάνειας, είχαν περιπτώσεις εκμεταλλεύσεων των θέσεων, και οι Δήμοι και οι πολεοδομίες